Η σημασία του ελαιολάδου για τη χώρα μας νομίζω ότι είναι ιδιαίτερα σημαντική και το αντιλαμβάνονται όλοι και νομίζω όσοι βρισκόμαστε σε αυτή την αίθουσα το γνωρίζουμε. Θα ήταν όμως χρήσιμο να πούμε 2-3 αριθμούς. Ότι περίπου 450.000 αγροτικές οικογένειες δραστηριοποιούνται γύρω από το λάδι. Άρα μιλάμε για ένα πολύ μεγάλο μέρος του ελληνικού πληθυσμού. Το 20% της αγροτικής έκτασης, της καλλιεργήσιμης, καλύπτεται από ελαιοκαλλιέργεια. Άρα καταλαβαίνετε ότι αν δεν δώσουμε την προσοχή μας σε αυτό το κομμάτι, τα προβλήματα θα είναι μεγάλα. Η αξία της εγχώριας παραγωγής εκτιμάται γύρω στα 800 εκατομμύρια και συνεισφέρει στο ακαθάριστο εθνικό προϊόν περίπου στο 0,3%. Είναι ιδιαίτερα σημαντικό αν σκεφτούμε ότι στην Ισπανία και στην Ιταλία δεν είναι το 0,3 του ΑΕΠ αντίστοιχα, αλλά είναι πολύ πιο κάτω. Είμαστε τριπλάσια, είναι στο 0,1. Το 11% της συνολικής αγροτικής παραγωγής έρχεται από το λάδι, ενώ στην Ευρώπη το αντίστοιχο είναι 2%. Άρα λοιπόν σε ένα προϊόν που βλέπουμε ότι με αυτά τα νούμερα, τα 2-3 που σας λέω, παίζει έναν ιδιαίτερο ρόλο, δεν μπορούμε κανονικά να είμαστε διάφοροι. Η ετήσια παραγωγή της χώρας μας κυμαίνεται από 250 έως 400.000 τόνους κάθε χρόνο, εξαρτάται από τη χρονιά. Και καλλιεργούνται περίπου 100 εκατομμύρια ελαιόδεντρα. Δηλαδή ένα μεγάλο μέρος της ελληνικής γης, το γνωρίζουμε κιόλας αυτό το τοπίο, είναι έτσι. Σαν Έλληνες κατέχουμε τη μεγαλύτερη κατακεφαλή κατανάλωση ελαιολάδου σε διεθνές επίπεδο. Δηλαδή τρώμε περισσότερο λάδι από οποιονδήποτε άλλον στον κόσμο. Καταναλώνουμε περισσότερο από 18 κιλά ετησίως κατακεφαλήν. Περισσότερο από οποιαδήποτε άλλη χώρα στον κόσμο, που σημαίνει ότι κατανοούμε την αξία του, απλώς δεν έχουμε ασχοληθεί με το πώς μπορεί να βοηθήσει και τη χώρα μας αυτό το προϊόν. Δίνουμε περίπου το 5,5% της συνολικής μας δαπάνης για τρόφιμα. Δηλαδή από τα λεφτά που δίνουμε για τρόφιμα, το 5,5% περίπου το δίνουμε για ελαιόλαδο.